Αξιότιμοι κύριοι, αξιότιμες κυρίες, κύριε διοικητά της σχολής, είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος για τη σημερινή εκδήλωση της παρουσίασης των πρακτικών του Διεθνούς Διαδικτυακού Συνεδρίου «Πτυχές του Ποντιακού Ελληνισμού, Βίωμα και Γνώση». Ένα συνέδριο που διοργάνωσε η Εύξηνος Λέσχης Ποντίων Νάουσας, Εθνική Βιβλιοθήκη Αργυρουπόλεως, ο Κυριακίδης, το Μάρτιο του 2021. Η έκδοση αυτή επισφραγίζει το επιτυχημένο αυτό συνέδριο που αποτελεί ομολογουμένως μια μοναδική διοργάνωση διαχρονικά. Δεν θα σας πω όμως περισσότερα για την ίδια την έκδοση, καθώς για αυτήν θα μας μιλήσουν άξιοι άνθρωποι οι οποίοι συμμετέχουν και ενεργά στο συνέδριο. Ευχαριστώ για τη σημερινή τους παρουσία και τη συμμετοχή τους, τον κύριο Βλάση Αγτζίδη, τον Θεοδόση Κυριακίδη, ο οποίος ήταν και ο πρόεδρος της Επιτροπής του Συνεδρίου, την Αναστασία Μαχαιρίδου, τον κύριο Νίκο Πετρίδη. Ευχαριστώ επίσης και τα υπόλοιπα μέλη της Οργανωτικής και Επιστημονικής Επιτροπής, τον Βασίλη Ασβεστά και χωριδάσκαλο του Συλλόγου, τη Μαρία Δεμερτζίδου, την Καλλιόπη Μελικιώτη και τον Χαράλαμπο Φανιάδη. Ευχαριστώ ιδιαίτερα το Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Βερίας Ναούς και Καμπανίας, κύριο Παντελεήμων, για τη συνδιοργάνωση της σημερινής εκδήλωσης, αλλά και τη συνολική στήριξη του. Ευχαριστώ τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Εξωτερικών, κύριο Γιάννη Χρυσουλάκη, ο οποίος έθεσε τη διοργάνωση υπό την αιγίδα του και χαιρετίζει τη σημερινή μας εκδήλωση, στην οποία δεν μπόρεσε να παρευρεθεί λόγω καθηκόντων του, όπου απουσιάζει στο εξωτερικό. Ευχαριστώ επίσης τις εκδόσεις Σταμούλη, τους χορηγούς μας, όλους τους ηγητές και τις ηγήτριες, τους προέδρους των τραπεζών και τους συνέδρους. Ευχαριστώ όλους όσοι εργάστηκαν για το συνέδριο αυτό και για την παρούσα έκδοση. Θέλω να κλείσω το χαιρετισμό μου με μια σημαντική ανακοίνωση. Είμαι στην πολύ ευχάριστη θέση να σας ανακοινώσω ότι έχουν ξεκινήσει εργασίες στο κτίριο Τουρπάλη για τη μετεγκατάσταση της Εθνικής Βιβλιοθήκης Αργυρουπόλεως και τη δημιουργία των εργαστηρίων της. Επειδή κατά το παρελθόν έχουμε αποδείξει ότι όλοι μαζί μπορούμε να καταφέρουμε πολλά, σας θέλουμε στο πλευρό μας στο τεράστιο αυτό αγώνα. Πολύ σύντομα λοιπόν θα ανακοινώσουμε και επίσημα την καμπάνια «Υιοθέτησε ένα βιβλίο» για τη συγκέντρωση χρημάτων για τις εργασίες στο κτίριο Τουρπάλη. Πιστεύουμε πως όλοι μαζί θα καταφέρουμε τον στόχο και σύντομα το όνειρο θα γίνει πραγματικότητα. Σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας. Επίσης θα ήθελα εδώ να ευχαριστήσω για την παρουσία τους στους τέος Προέδρους και τον κύριο Καηλάρη και Ορδουλίδη, αλλά και τον τέος Βουλευτή και μέλος του Συλλόγου, κύριο Ηλία Φωτιάδη. Πρόεδρε. Καλώς ήρθατε. Προσωπικά ζητώ συγγνώμη για την καθυστέρηση. Ευχαριστούμε που ήρθατε στη σημερινή παρουσίαση αυτού του τόμου του πετυχημένου συνεδρίου που πραγματοποίησε η Εύξηνος Λέσχης Νάουσας, η Εθνική Βιβλιοθήκη Αργυρουπόλεως Κυριακίδης, ένας θησαυρός όχι μόνο του ποντιακού ελληνισμού, όχι μόνο θησαυρός για την τοπική κοινωνία, ένας θησαυρός για την ελληνική πραγματικότητα, μια σπάνια περίπτωση διάσωσης σημαντικών βιβλίων, σημαντικών κειμηλίων του ποντιακού ελληνισμού και μια περίπτωση σπάνια επίσης, όπου ένας συλλογικός φορέας, όπως είναι η Εύξηνος Λέσχης Νάουσας, κατάφερε με έναν τόσο σημαντικό, σπουδαίο τρόπο όχι να διατηρήσει μόνο τη βιβλιοθήκη, να την κάνει γνωστή σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό. Σε αυτό το πλαίσιο,
γιατί συνηθίζουμε να λέμε ότι τα πολιτιστικά κύτταρα της κοινωνίας είναι αυτά που κρατούν ζωντανή τη μνήμη, ιδίως του ποντιακού ελληνισμού, δεδομένου ότι ο ποντιακός ελληνισμός έχει χάσει την επαφή του με την γεωγραφική του κοιτίδα. Ο πόντος για μας πλέον είναι μια ιστορική έννοια την οποία επισκεπτόμαστε είτε ως τουρίστες προσκυνητές, ανάλογα ο καθένας με ποιον τρόπο προσεγγίζει την ιστορική μας πατρίδα. Συνεπώς, η ανατροφοδότηση με την ιστορική πατρίδα είναι μια διαδικασία νοητική, συνειδησιακή, ψυχολογική, εμπολής φαντασιακή. Γι' αυτό είναι σημαντικό οι ποντιακοί σύλλογοι στην Ελλάδα να κάνουν ουσιαστικό έργο, το οποίο είναι και το ζητούμενο. Δεν είναι αυτονόητο ότι οι ποντιακοί σύλλογοι κατανοούν το ρόλο τους σήμερα στην Ελλάδα. Και όχι μόνο οι ποντιακοί σύλλογοι, πολύ δε περισσότερο οι ομοσπονδίες. Βέβαια, αυτό είναι μια άλλη κουβέντα που δεν είναι έτσι παρούσης να συζητήσουμε. Είμαστε εδώ σε μια πολύ ευτυχή συγκυρία, διότι μέσα στην πανδημία, εκεί που όλοι είχαν παγώσει δεδομένων των συνθηκών ασφαλώς, μία ιδέα του Βασίλη του Ασβεστά και των υπολείπων από την Εύξηνο Λέσχη Νάουσας να συνεχίσουμε να παραμείνουμε ενεργοί σε αυτή την δύσκολη συγκυρία που περάσαμε όλοι κατά τη διάρκεια της πανδημίας και να παραμείνουμε ενεργοί με πολιτιστική δημιουργία. Προσωπικά, εγώ θέλω να ευχαριστήσω και την Εύξηνο Λέσχη Νάουσας για την επιλογή του προσώπου μου, αλλά και την Επιστημονική και Οργανωτική Επιτροπή για την διεξαγωγή ενός άψογου συνεδρίου, τόσο από άποψη θεματικής. Νομίζω ότι, όπως θα δείτε στον τόμο, καλύψαμε τις κυριότερες πτυχές και, όπως λέω και στον πρόλογο, ασφαλώς και δεν θεωρούμε ότι ολοκληρώσαμε τη συζήτηση γύρω από τα θέματα αυτά. Ίσα-ίσα σε κάποιες θεματικές, σε κάποιες συνεδρίες η συζήτηση άνοιξε ή αγγίξαμε μόνο τα θέματα αυτά. Και έτσι το συνέδριο δεν είχε μόνο πετυχημένες θεματικές, με εισηγητές καταξιωμένους επιστήμονες ή ανθρώπους που ασχολούνται με αυτόν τον παραδοσιακό χώρο ως ερευνητές, αλλά και διεξήχθη με άψογο τρόπο τεχνικά. Και αυτό δεν ήταν δεδομένο. Σε αυτό εγώ πρέπει προσωπικά να ευχαριστήσω τον Χαράλαμπο τον Φανιάδη, με τον οποίο συνεπιμιληθήκαμε τον τόμο αυτόν, διότι είχαμε εισηγητές από όλο τον κόσμο, πραγματικά από όλο τον κόσμο, εκτός από την Αυστραλία και την Ασία. Από την Αμερική, από διάφορες χώρες της Ευρώπης. Οι εισηγητές κάλυψαν θέματα, άγγιξαν θέματα τα οποία είτε πολλές φορές θα λέγαμε είναι ψηλά στην ατζέντα ερευνητικά, έχουν δηλαδή συζητηθεί πολλές φορές σε διάφορα συνέδρια που έχουμε πραγματοποιήσει κατά καιρούς, είτε θέματα τα οποία για πρώτη φορά εισηγήθηκαν κάποιοι και έχουν να κάνουν με διάφορες πτυχές της ιστορίας και του πολιτισμού των Έλληνων του Πόντου. Δεν θέλω να πω περισσότερα εγώ. Θέλω να μιλήσουν κυρίως οι συνάδελφοι εδώ στο πάνελ και να πω μόνο το εξής. Πρόεδρε, ως πρόεδρος του Αγίου Γεωργίου Περιστερεώτα, σε αυτή τη νέα προσπάθεια που θα ξεκινήσετε, θεωρήστε δεδομένη την υιοθέτηση τουλάχιστον ενός βιβλίου από τον Περιστερεώτα. Άλλωστε, εμείς έχουμε πάρα πολύ καλή συνεργασία. Έχουμε επιλέξει ως Ίδρυμα Αγίου Γεωργίου Περιστερεώτα να συμμετέχουν αριστείδην μέλη από την Εύξηνο Λέσχη Βέρειας και από την Εύξηνο Λέσχη Νάουσας σε κάθε διοικητικό συμβούλιο και η βοήθεια που μας προσφέρει πάνω στο Ίδρυμα του Περιστερεώτα η Εύξηνος Λέσχη Νάουσας είναι πάρα πολύ σημαντική και, όπως είπατε, μαζί μπορούμε να κάνουμε πολλά. Οπότε, θεωρήστε δεδομένη τη συνεργασία μας και σε αυτή τη νέα σας πρωτοβουλία. Χωρίς άλλη καθυστέρηση, να δώσω το λόγο στους συναδέλφους. Νομίζω από 1/4, 20 λεπτά το πολύ. Το maximum. Ωραία. Ποιος θέλει να ξεκινήσει?
Ξεκινήσεις. Γενικά έχω να πω κάποια πράγματα. Ωραία. Η Αναστασία η Μαχαίριδου. Λοιπόν, μια στιγμή λίγο να ανοίξω τις σημειώσεις μου εδώ. Πολύ καλημέρα σας και από μένα. Χριστός Ανέστη. Χαιρετώ με τη σειρά μου την εκλεκτή ομίγυρη. Με ιδιαίτερη χαρά και τιμή αποδέχτηκα την πρόσκληση να είμαι και εγώ σήμερα εδώ δίπλα στους αξιόλογους κυρίους. Καθότι εξ Αργυρουπόλεως ορμόμονη κατά τα 4/4, νιώθω σαν να είμαι εντός έδρας με κάποιο λόγο, με κάποιο τρόπο και φυσικά να μην παραβλέψουμε ότι η βιβλιοθήκη της Αργυρουπόλεως, ας πούμε, ότι είναι η πιο αδιάσυστη απόδειξη ότι η Κιμισχανά έχει ανέκαθεν και ακαδημαϊκές και πνευματικές ανησυχίες. Χωρίς να θέλω και χωρίς να χρειάζεται να μιλήσω για τα στατιστικά του συνεδρίου, συμμετοχές, τους εισηγητές και τα σχετικά, θα πω πως είμαστε στην ευχάριστη θέση να έχουμε αναχείρας εδώ και λίγο καιρό τον εκδομένο τόμο με τα πρακτικά του Διεθνού Συνεδρίου. Ένα συνέδριο που αντικειμενικά λειτουργήσε ως σημαντικός διάβλος επικοινωνίας της ποντιακής κοινότητας. Δεδομένη η απώλεια της φυσικής και διαζώσης επαφής, ωστόσο ακριβώς γι' αυτόν τον λόγο το συνέδριο είχε αυτό το εκπληκτικό προνόμιο να κάνει κοινωνούς ανθρώπους από πολύ διαφορετικές γεωγραφικές συντεταγμένες. Γενικά θεωρώ ότι η περίοδος της πανδημίας σαν να επαναπροσδιορίσε λίγο τις δράσεις μας. Πολλά σωματεία πήραν πρωτοβουλίες το ένα μετά το άλλο και διοργάνωσαν ομιλίες και έτσι έφεραν το κοινό κοντά στην πληροφορία. Από τις πλέον αξιόλογες δράσεις, φυσικά, το Λαϊκό Πανεπιστήμιο της Ευξήνου Λέσχης Θεσσαλονίκης, λόγου χάρη, έτσι, αλλά και πολλά ακόμα σωματεία, πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια, που αξιοποίησαν σε σημαντικό εύρος τις νέες τεχνολογίες για να παραγάγουν έργο. Εν ολίγης, το ότι το συνέδριο είχε αυτήν την ψηφιακή μορφή, το ότι ήταν διαδικτυακό δηλαδή, θεωρώ ότι ήταν από τα μεγαλύτερά του πλεονεκτήματα. Αυτό θα το χρησιμοποιήσω ως αφορμή για να αναπτύξω τον πρώτο άξονα της τοποθέτησής μου. Το χρονικό της υπόθεσης, κορονοϊός, το πλήγμα στη δημόσια υγεία, εν τέλει καραντίνα, επέβαλε, αν θέλαμε να μην μας καταπιεί η αδράνεια, να βρούμε τρόπους να δραστηριοποιηθούμε. Δεν ήταν επιλογή, ήταν με κάποιο τρόπο ανάγκη. Αναγκαστήκαμε να αποδεχτούμε ότι αυτά τα εργαλεία, οι υπολογιστές και τα σχετικά, δεν είναι μόνο για να ακούμε ηχογραφήσεις και μουχαπέτια στο YouTube. Έχουν απίστευτες δυνατότητες για να επικοινωνήσουν το μήνυμα, να διευρύνουν τους ορίζοντες και να εκμηδενήσουν τις αποστάσεις, ό,τι και αν σημαίνει αυτό. Είναι ακριβώς αυτό που είπα πριν, είναι εργαλεία. Άρα, με κάποιο τρόπο, η αντιμετώπιση από μέρους του ποντιακού χώρου κάποιων πραγμάτων, σαν να λέμε ότι εξυγχρονίστηκε. Αυτό που έχει σήμερα, λοιπόν, σημασία είναι να αντιληφθούμε ότι όλα αυτά, οι νέες τεχνολογίες, είναι σημεία των καιρών. Είναι η καιρή, είναι το σήμερα. Και όχι απλώς είναι καλό, αλλά επιβάλλεται να τα αξιοποιήσουμε. Είναι τα νέα δεδομένα, στα οποία, αν δεν προσαρμοστούμε, δεν θα επιβιώσουμε. Μακαρίζουμε και το παρελθόν και την παράδοσή μας, η οποία κατά κόρον αφορούσε σε αυτό που λέμε χορέτκον, ας πούμε, και είμαι πολύ περήφανη και ταυτόχρονα ευγνώμων που και εμείς και μικρότερα και μικρά παιδιά ζυμώνονται και έχουν όλη αυτή τη διάθεση να το προσεγγίσουν. Και όλα αυτά τα κοιμήλια της κυταρικής μνήμης και όχι μόνο κυταρικής μνήμης, θεωρώ ότι πρέπει να εκμεταλλευτούν με την καλή έννοια τις νέες τεχνολογίες, να τις αξιοποιήσουν και εν τέλει να διεκδικήσουν και να κερδίσουν τη μακροημέρευσή τους. Ειδικά τα νιάτα, δηλαδή οι νεοντάδες, ας πούμε, τα μωρά, πρέπει να τα κεντρήσουμε με τρόπους που τους είναι πιο πρόσφοροι. Ήδη με κάποιες ομάδες, ας πούμε, στις οποίες δουλεύω ως επιστημονική υπεύθυνη, θα έχουμε πολύ σύντομα να παρουσιάσουμε έργο e-books για παιδιά, στημένα escape room, με γρίφους, με ψυχαγωγικές δραστηριότητες, διαδραστικές εφαρμογές και παιχνίδια, δηλαδή, που είναι φτιαγμένα για τα κινητά τους, με θεματολογία γλωσσική, λαογραφική, ιστορική, παιχνίδια γνώσεων. Και μέσα από όλα αυτά θα μιλήσω και για το παρχάρ, και για τα χτίνια, και για τα ορμάνια, και για την αστική εκδοχή του πόντου, που πολλές φορές την αδικούμε κάπως, και για την ιστορία και για όλα. Γιατί αυτά θέλουν τα παιδιά, καλός ή κακός. Αλλιώς βαριούνται, δεν κεντρίζεται εύκολα το ενδιαφέρον τους. Ένα δεύτερο σημαντικό χαρακτηριστικό του συνεδρίου ήταν η ποικιλότητα στη θεματολογία. Όντως είδαμε πτυχές του ποντιακού ελληνισμού. Επιδερμικά, φυσικά, είπε και ο Θεοδόσης το ίδιο, ότι για να είμαστε ειλικρινείς και αντικειμενικοί, κάθε μία θεματική, μάλλον να το θέσω έτσι, απαιτεί συνέδρια επί συνεδρίων για να διαφωτίσει και για να
να ρίξει άπλετο φως, τέλος πάντων, στην πληροφορία, όπως πρέπει να την αντιμετωπίζουμε. Κανένα θέμα δεν εξαντλείται σε μια ανακοίνωση 15-20 λεπτών. Και ακόμα και όταν στο chat, ας πούμε, κατά τη διάρκεια του συνεδρίου, εξ όσων θυμάμαι, υπήρξαν διενέξεις και διαπληκτισμοί, ακόμα και αυτά ήταν γόνιμα. Κάτι έδωσαν, ας πούμε. Όχι όλα, αλλά κάποια ήταν πολύ. Και εδώ, λοιπόν, έρχομαι να αναπτύξω αυτόν τον δεύτερο άξονα που θα ήθελα να συζητήσω μαζί σας. Εκτός από διάβλος επικοινωνίας που είπα πριν, το συνέδριο λειτουργήσε και ως σημαντικός διάβλος γνώσης. Θεματικές ποικίλης ύλης, αναφορικά με τα καθημάς, είτε ως έναν βαθμό κάπως φωτίστηκαν, είτε ακροθυγώς προκάλεσαν σίγουρα τη σκέψη και τον προβληματισμό μας. Γιατί ο σκοπός της επιστήμης και άρα και ενός συνεδρίου δεν είναι οι απόλυτες διατυπώσεις, είναι πρωτίστως να θέτει προβληματισμούς και ερωτήματα, τα οποία και θα κληθεί μετά να απαντήσει. Εν έτη 2024, λοιπόν, έχοντας πρόσφατα τιμήσει την 105η επέτειο μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου, τα ερωτήματα για την ιδέα, και το γιώτα το γράφουμε κεφαλαίο συνήθως, και κάθε πτυχή της, ιστορική, γλωσσολογική, λαογραφική, γεωγραφική, πολιτική, θρησκευτική, οικονομική, εκπαιδευτική, γαστρονομική ακόμη, 1002, τα ερωτήματα γύρω από όλη αυτή την ιδέα, τέλος πάντων γύρω από τον Πόντο, είναι πολλά. Το βασικό ερώτημα που προκύπτει από αυτά τα ερωτήματα, ποιος θα τα απαντήσει αυτά. Εάν λοιπόν θεωρώ ως Πόντοι θέλουμε να έχουμε την ελπίδα επιβίωσης της ράτσας, καθαρά ρεαλιστικά, πρέπει όλα αυτά τα σημαντικά ζητήματα να τα θέσουμε στο μικροσκόπιο. Χρειαζόμαστε ερευνητές, χρειαζόμαστε μελετητές, χρειαζόμαστε επιστήμονες. Έχουμε μια νέα γενιά σήμερα η οποία είναι έτοιμη και να διαχειριστεί και να ανακαλύψει δεδομένα. Οι εμπειρικές παρατηρήσεις των ερευνητών που μέχρι σήμερα δούλεψαν, ας πούμε, και συγκέντρωσαν πληροφοριακό υλικό έχουν φέρει στο φως σπουδαία ευρήματα και δίνουν στη διάθεσή μας πλούσιες συλλογές καταγραφών. Και η αλήθεια είναι ότι όντως αυτές οι συλλογές είναι σπουδαία πηγή πληροφοριών, ας πούμε, για πολλά ζητήματα. Εκτιμώ και τη διάθεση και τη συμβολή του καθενός. Όλα τα χρειαζόμαστε και τα θέλουμε, μικρότερη ή μεγαλύτερη. Συμβολή που ερασιτεχνικά ή ακτιβιστικά ή εθελοντικά, τέλος πάντων, προσφέρει ο καθένας. Πάρα πολύ ωραία. Αλλά είμαι και πάρα πολύ υπέρ της εξειδίκευσης, της ειδικότητας. Δηλαδή, χρειαζόμαστε ειδικούς που να είναι εκπαιδευμένοι να παίρνουν συνεντεύξεις, να ερμηνεύουν, να αποκωδικοποιούν υλικό, να συνθέτουν, να διαχειρίζονται πρωτογενείς πηγές. Γι' αυτό μιλάω για επιστημονικότητα. Συν της άλλης, και επειδή έχω το θάρρος της γνώμης μου, ο Πόντος για μένα δεν είναι μόνο αυτή η ιστορική έννοια που έχουμε κατά νου. Στην πατρίδα, αν λένε «αΐ κακή είχαμε». Πολλά δεν είχαμε στην πατρίδα, που σήμερα είναι κάτι παραπάνω από βέβαιη πραγματικότητα. Ο Πόντος για μένα ζει, είναι εδώ, είμαστε εδώ. Αυτό το σήμερα, το παρόν μας, δεν αξίζει μελέτη. Το πώς φτάσαμε εδώ, πώς διαμορφώθηκαν οι συνήθειές μας, πώς βιώνουμε την παράδοση σήμερα. Προσαρμόστηκε το παρόν μας στην παράδοσή μας ή προσαρμόστηκε η παράδοσή μας, ας πούμε, στο παρόν. Γιατί αν μείνουμε μόνο στο παρελθόν, χωρίς να δούμε το παρόν, είναι σαν να χάνουμε τη σύνδεση με το μέλλον. Αντικειμενικά, ο τρόπος ζωής του σήμερα είναι πολύ διαφορετικός σε σχέση με τον τρόπο ζωής πριν 20, πριν 50, πολλό δε μάλλον πριν 100 χρόνια. Αυτά τα πολύτιμα, λοιπόν, ευρήματα που έχουμε στη διάθεσή μας, πρέπει να τα δούμε και να τα δουλέψουμε με τα εργαλεία και τις επιταγές της επιστήμης του σήμερα. Οι νέοι, δηλαδή, σήμερα πρέπει να πάρουν τη σκητάλη και ναι, με επιστημονικότητα να τα διοχετεύσουν, γιατί όχι, στην παγκόσμια κοινότητα. Φιλόδοξο? Ναι, αρκετά. Γιατί όχι όμως. Η τριβή μου με την επιστήμη μου τα τελευταία χρόνια, με τη γλωσσολογία, και στο πλαίσιο των μεταπτυχιακών μου σπουδών και τον τελευταίο 1,5 χρόνο, ας πούμε, στα πλαίσια της εκπόνησης της διδακτορικής μου διατριβής, επειδή το ερευνητικό μου αντικείμενο είναι τα ποντιακά, με έκανε να δω το εξής. Εμείς λέμε τα ποντιακά μας. Λέμε «τεμέτερον η καλατσί», «η γλώσσα μου», «κι πρέπει να χάτε». Ναι, γιατί μας παρακινεί το συναίσθημα. Με εντυπωσίασε όμως το γεγονός ότι οι ειδικοί γλωσσολόγοι, χωρίς να είναι πόντιοι, Έλληνες και ξένοι, έχουν μελετήσει τα ποντιακά ως γλωσσικό σύστημα. Δομές, σύνταξη, δανεισμό, κανόνες, χωρίς να τα μιλούσε η γιαγιά τους. Τα μελέτησαν ως, θα χρησιμοποιήσω ορολογίες, περιφερειακή ελληνική ποικιλία, ως διασπορική γλώσσα,
ως μία εκ των μικρασιατικών διαλέκτων και μάλιστα συσχετιστικά με τις υπόλοιπες μικρασιατικές διαλέκτους, ως γλώσσα που είχε πολύ μεγάλο δίκτυο γλωσσικών επαφών. Και έρχομαι στο προκείμενο. Εμείς, σήμερα, τι? Προσωπικά ασχολούμαι με το τώρα της ποντιακής, τη σημερινή μορφή, τα πώς και τα γιατί που την έφεραν στο σήμερα. Για το σημείο 0, πριν 100 χρόνια και κάτι, έχουμε πληροφορία και καταγραφή. Έχουμε πάρα πολύ σημαντικό υλικό, έχουμε Οικονομίδη, έχουμε Παπαδόπουλο, έχουμε Παρχαρίδη, έχουμε και ξένους, έχουμε και Ντόκινς, έχουμε και τον καθηγητή Μάκριτζ, που για τα δεδομένα της εποχής τους και του επίπεδου της τότε επιστήμης ήταν εξαιρετικό το έργο τους. Σήμερα ξέρουμε τι γίνεται. Ξέρουμε δηλαδή, αλλά πολλές φορές μπορεί να μην θέλουμε να δεχτούμε κάποια πράγματα, ούτε τη γλωσσική αλλαγή, ας πούμε, ούτε την εξέλιξη, έτσι. Αυτό που φαίνεται όμως να προκύπτει από τη σημερινή έρευνα, λαμβάνοντας υπόψη όλους τους δυνατούς ή πιθανούς παράγοντες, τέλος πάντων κυρίως κοινωνικούς, είναι η δύναμη και η ζωντάνια της γλώσσας. Και κάθε άλλο παρά η αλλίωση που θέλουμε να πιστεύουμε πολλές φορές. Και αυτό σαν υποτυπώδες παράδειγμα το φέρνω, μόνο και μόνο για να παρακινήσω, ας πούμε, και να λειτουργήσει προς επίρρωση των όσων ήδη είπα για τη ζώσα ιδέα, για αυτό το ζωντανό παρόν που ζούμε ακόμα. Γιατί δεν φτάνει μόνο η δική μου διατριβή, ας πούμε. Θέλουμε και άλλους γλωσσολόγους. Και όχι μόνο. Και είναι σαν μια έκκληση, τέλος πάντων, κυρίως στους νέους, αλλά και διευρυμένα, γιατί η διαβίου μάθηση είναι δεδομένο τη σήμερα ημέρα. Εξαιρετικά προπτυχιακά και μεταπτυχιακά προγράμματα σπουδών προσφέρονται από αξιόλογα πανεπιστήμια, από το Διεθνές Πανεπιστήμιο Ελλάδος, το Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο, το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας, σύντομα, ας πούμε, αναφορικά με την ιστορία, τη λαογραφία και τον πολιτισμό. Άρα, με κάποιο τρόπο πρέπει να προσαρμόσουμε τις επιστήμες μας στα ποντιακά, να το θέσω έτσι, και τα ποντιακά στις επιστήμες μας. Πρέπει να εκπονήσουμε πτυχιακές και διπλωματικές εργασίες, πρέπει να σκαλίσουμε και να συνθέσουμε υλικό, πρέπει να αναγκάσουμε, εντός εισαγωγικών, την επιστημονική κοινότητα, εγχώρια και παγκόσμια, να ασχοληθεί μαζί μας. Είτε είμαστε ιστορικοί, είτε είμαστε γλωσσολόγοι, είτε αρχιτέκτονες, είτε σεφ και διατροφολόγοι. Πιστεύω στην ιδέα, σας το είπα και πριν, οι ιδέες δεν είναι θνητές, είναι ανεξάντλητες. Ο πόντος, τουλάχιστον όχι ακόμα, δεν είναι μουσιακό έκθεμα, για μένα τουλάχιστον, για την προσωπική μου οπτική. Από τις γειτονιές, λοιπόν, και από τα σπίτια των γιαγιάδων μας, από όλες αυτές τις μυρωδιές και τις γεύσεις και τα ακούσματα και τα αγγίγματα, νομίζω ότι καλό είναι να περνάει όσο γίνεται περισσότερο στις δημοσιεύσεις, στις διατριβές, στις τοποθετήσεις της ακαδημαϊκής κοινότητας. Καλή ώρα στον τόμο που έχουμε στα χέρια μας, για να αναχθεί σε βάση επιστημονική, να αναλυθεί, να στοιχειοθετηθεί, να διαφυλαχτεί και να διαφυλάξει. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ την Αναστασία Τεμαχερίδου. Υπογράμμισε κέρια ζητήματα και ζητούμενα. Τώρα ο Νίκος. Ο Βλάσης ο Αγτζίδης. Λοιπόν, γεια σας. Συγχαρητήρια για την οργάνωση. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είναι πολύ σημαντικό το ότι είμαστε εδώ, έστω και λίγοι, αλλά όχι το πολλό το να συζητήσουμε πράγματα τα οποία σίγουρα μας ενδιαφέρουν όλους και γι' αυτό είμαστε εδώ αυτή τη στιγμή. Τα πρακτικά του συνεδρίου και το συνέδριο κυρίως αυτό καθ' αυτό ήταν μια πολύ σημαντική δραστηριότητα του συγκεκριμένου Ποντιακού Συλλόγου. Και είναι μια πολύ σημαντική αυτή η δραστηριότητα, γιατί ακριβώς έχουμε κάτι που δεν είναι συνηθισμένο στον ποντιακό χώρο. Τη συνάντηση του κοινωνικού φορέα με τον επιστημονικό λόγο και τον επιστημονικό κόσμο. Για κάποιους λόγους περίεργους, δεν είναι αυτονόητο ότι ο ποντιακός χώρος και οι πόντιοι επιστήμονες ή οι επιστήμονες που ασχολούνται με θέματα σχετικά συμβαδίζουν και συμπορεύονται. Καθόλου αυτονόητο δεν είναι. Και γι' αυτό, όταν βλέπεις τέτοιες εξαιρέσεις, γιατί περί εξαιρέσεως νομίζω ότι πρόκειται, όπως και 3-4 άλλες περιπτώσεις πανελλαδικώς, μας κάνει να είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι, γιατί αφενός εδώ αυτοί που κλήθηκαν να το παρουσιάσουν ανήκουν στο χώρο τον επιστημονικό, καθένας στο δικό του τομέα, και γιατί ξέρουν πάρα πολύ καλά τι σημαίνει επιστημονική έρευνα πάνω σε αυτά τα ζητήματα, όταν είσαι μόνος, αβοήθητος και χωρίς, αν θέλεις, ούτε τη στοιχειώδη κοινωνική πλαισίωση. Και βεβαίως
είναι πολύ σημαντικό και για έρευνα, ακόμα και γιατί. Ποια ήταν αυτά τα κίνητρα που τον καθένα επιστήμονα τον οθούν στο να θέσει ως πρώτη προτεραιότητα την μελέτη και την ανάδειξη των ζητημάτων αυτών. Άρα, λοιπόν, η δράση του συγκεκριμένου συλλόγου της Νάουσας και η συμπόρευση με πολύ καταξιωμένους επιστήμονες, άρα σημαίνει ότι υπάρχει μια ενότητα, μια διαλεκτική ενότητα που είναι απαραίτητη, είναι κάτι που θα έπρεπε να επισημανθεί εξ αρχής. Τώρα, όσον αφορά το συνέδριο, αλλά και τα πρακτικά αυτά καθ' αυτά, νομίζω τα ανέλησε πολύ καλά η Αναστασία προηγουμένως, όσον αφορά την ποικιλία και το πολυθεματικό των εισηγήσεων. Εγώ αυτό που θα ήθελα να πω περισσότερο και να επικεντρώσω είναι κάθε εισήγηση από μόνη της είναι μια ιδιαίτερη μελέτη, πολύ συγκεκριμένη, σε βάθος, που από πίσω κρύβει χρόνια δουλειάς. Αυτό που ίσως δεν είναι ευκόλως κατανοητό για αυτόν που δεν έχει εντρυφήσει πάνω στην έρευνα, είναι ποιες είναι οι προϋποθέσεις για να γραφτεί ένα κείμενο και να κατατεθεί ως εισήγηση σε ένα συνέδριο. Και οι προϋποθέσεις είναι πολύχρονη δουλειά, πολύχρονη προσήλωση πάνω σε ένα αντικείμενο, σεβασμό πάνω στη μεθοδολογία, ώστε να καταλήξουμε σε κάποια συμπεράσματα τα οποία κατατίθενται με αυτόν τον πολύ συνοπτικό τρόπο σε ένα συνέδριο και στα πρακτικά αυτά. Δηλαδή, τα πρακτικά αυτά από πίσω κρύβουν μόχθο πολύχρονο και, αν θέλετε, και θυσία των επιστημόνων για να φτάσουν σε αυτή τα συμπεράσματα. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζουμε, γιατί, ξέρετε, υπάρχει το θέμα ότι στον ποντιακό χώρο άλλη εκτίμηση έχουν οι επιστήμονες και άλλη εκτίμηση έχουν οι καλλιτέχνες. Και δυστυχώς εμείς δεν είμαστε τραγουδιστές και λιράριδες, είμαστε απλά ιστορικοί, λαογράφοι, κοινωνιολόγοι. Οπότε, πραγματικά, πώς είναι δυνατόν να μην χαίρεσαι όταν αυτό ακριβώς αναγνωρίζεται από την ίδια την κοινωνία, από ένα φορέα όπως είναι ένας ποντιακός σύλλογος. Δεδομένου βεβαίως ότι και σε δευτεροβάθμιο επίπεδο ο ποντιακός χώρος έχει καταρρεύσει, παρότι πριν 30 χρόνια ξεκίνησε εξαιρετικά ελπιδοφόρα ως πρωτοπορία όλου του προσφυγικού κινήματος του 22, έβαλε ζητήματα μοναδικά μετά το 22 για πρώτη φορά, αλλά απέτυχε ουσιαστικά όλο αυτό να το μορφοποιήσει, να το κάνει ένα κοινωνικό κίνημα, να διεκδικήσει πολιτικά ανταλλάγματα, αν θέλετε. Απέτυχε παταγωδώς. Τέλος πάντων, είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση το πώς οδηγηθήκαμε εδώ μετά τη δεκαετία του 80, όταν ξαναβγήκαν αυτά τα ριζοσπαστικά αιτήματα για την αναγνώριση της γενοκτονίας. Για πρώτη φορά μετά το 22, ένα κομμάτι του προσφυγικού ελληνισμού επανέρχεται στο προσκήνιο και βάζει πολιτικά ζητήματα, διεκδικώντας από το σύστημα τα αυτονόητα, αυτά που του είχαν στερήσει για 7 δεκαετίες. Και αυτή η ατμομηχανή όλου του προσφυγικού ελληνισμού ήταν ο ποντιακός χώρος. Ένα ρόλο που τον έπαιξε στην αρχή, αλλά τον απεμπόλησε στη συνέχεια, κλεινόμενος μέσα στον γκέτο, στον τοπικισμό του κλπ. Δηλαδή, οι πόντιοι δεν μπόρεσαν να γίνουν η ατμομηχανή όλου του προσφυγικού κινήματος. Δηλαδή, να εκφράσουν με την πρωτοποριακή τους κίνηση και τους υπόλοιπους πρόσφυγες, τους Μικρασιάτες, τους Ανατολικοθρακιώτες, τους Καπαδόκες, γιατί το πρόβλημα είναι ενιαίο. Κακά τα ψέματα. Η γενοκτονία δεν έγινε στον Πόντο μια ξεχωριστή περίπτωση. Η γενοκτονία στον Πόντο είναι μία από τα υποσύνολα της γενοκτονίας των Ελλήνων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Από την Ανατολική Θράκη, από τη Μικρασία και μετά καταλήγει στον Πόντο, στη Βυθινία κλπ. Δηλαδή αυτή η ολική αντίληψη που κατά καιρούς υπάρχει και οι επιστήμονες την έχουν κατακτήσει πλην ελαχίστων, δεν έχει περάσει. Ο ποντιακός χώρος ακόμα είναι, θα λέγαμε, έτσι, περιφρουρημένος μέσα σε ένα τοπικισμό. Αν δεν σπάσει αυτόν τον τοπικισμό, θα παραμείνει έτσι αναπαράγοντας ουσιαστικά κάποια στερεότυπα. Τέλος πάντων, δεν θέλω να πω περισσότερα, θα μπορούσαν αυτά τα θέματα, δηλαδή αυτός ο αναστοχασμός και η αυτοκριτική μας, το τι έγινε τα τελευταία 30 χρόνια, γιατί ενώ ξεκινήσαμε τόσο ελπιδοφόρα, πετύχαμε πολύ σημαντικά πράγματα. Δηλαδή το ότι υποχρεώθηκε το ελληνικό πολιτικό σύστημα να αναγνωρίσει τη γενοκτονία των Ποντίων και σε συνέχεια τη γενοκτονία όλης της Μικράς Ασίας, είναι υπέρτατη κατάκτηση, δεν είναι μια απλή ιστορία. Ανέτρεψε όλο το κυρίαρχο ιδεολογικό δόγμα που υπήρχε στη μετά το 1922 Ελλάδα. Δηλαδή δόγμα της δεξιάς και της αριστεράς, για να μην νομίσουμε. Έρχονται δηλαδή οι Πόντιοι και μέσω των Ποντίων ο προσφυγικός χώρος τι κάνει? Διευολίζει το κυρίαρχο ελλαδικό ιδεολογικό σύστημα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Είναι τομή, είναι ρήξη στην ιστορία των ιδεών ακόμα και του 20ου αιώνα.
δεν νομίζω ότι το συνειδητοποιήσαμε στο βαθμό που θα έπρεπε όλο αυτό που συνέβη. Γιατί ακριβώς κλειστήκαμε στον εαυτό μας. Το θεωρήσαμε ως πλεονέκτημα. Μιλήσαμε για τη δικιά μας γενοκτονία και that's all, φτάνει. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Και αυτό βεβαίως σήμερα οι επιστήμονες το ξέρουν. Έχουν αναλύσει τα πάντα. Γιατί σήμερα, μετά από 30 χρόνια έρευνας, μετά από την εμφάνιση πολύ σημαντικών ιστορικών και κοινωνιολόγων, και όχι μόνο Ελλήνων, και ξένων και Τούρκων ιστορικών, σήμερα ξέρουμε και το παραμικρό σημείο εκείνης της ιστορικής περίοδου. Ξέρουμε κάθε τι που υπήρχε και ξέρουμε ακριβώς γιατί υπήρχε το τέλος του Πόντου, της Μικράς Ασίας, της Ανατολικής Θράκης. Δηλαδή, μπορούμε να περιγράψουμε απολύτως τις αιτίες της ήττας. Αλλά αυτές οι αιτίες ποιους ενδιαφέρουν? Δεν νομίζω ότι ενδιαφέρουν για πάρα πολλούς. Και αυτό το βλέπουμε σήμερα. Γι' αυτό κάθε προσπάθεια, λοιπόν, όπως αυτή, να αναδείξει πλευρές ενός πολιτισμού και μεταξύ αυτών και πλευρές της ιστορίας, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, όχι μόνο για τους Πόντιους, ούτε για τους υπόλοιπους πρόσφυγες, αλλά για όλη την ελληνική, θα λέγαμε, αυτοσυνείδηση. Εγώ θέλω να μιλήσω μόνο για 2 εισηγήσεις, όχι τις εισηγήσεις των συμπατριωτών μας, όλες είναι καταπληκτικές, μελετήστε τες. Θέλω να μνημονεύσω μόνο ότι εδώ έχουμε κατατιθεμένη την τελευταία εισήγηση ενός εκλεκτού ιστορικού, του Στάθη του Πελαγίδη, που δυστυχώς δεν είναι μαζί μας. Είναι η τελευταία του εισήγηση και άρα έχει και ένα συμβολικό χαρακτήρα. Έχει εισφέρει πάρα πολλά στην κατανόηση κυρίως του προσφυγικού ζητήματος και ειδικά εδώ σε αυτές τις περιοχές. Η δουλειά του Πελαγίδη είναι βασική δουλειά. Και είναι πολύ σημαντικό ότι μια από τις τελευταίες του μελέτες συμπεριλαμβάνεται στον τόμο αυτό. Θα ήθελα όμως έτσι περισσότερο να αναφερθώ για τη σημασία 2 άλλων εισηγήσεων μη Ελλήνων, για να δούμε τη σημασία που έχουν οι μη Έλληνες στην αναζήτηση αυτών των ζητημάτων. Το πρώτο είναι της Τέσσα Χόφμαν, μια Γερμανίδα ιστορικός, όπου βεβαίως έχει όλη τη μεθοδολογική βάση για να προσεγγίσει τα θέματα, αλλά έχει και την προσωπική, θα λέγαμε, το προσωπικό κίνητρο, παντρεμένη με Έλληνα Πόντιο μετανάστη στο Βερολίνο, για να καταλάβει το τι έγινε. Και εδώ φαίνεται η σημασία του ατόμου, του προσώπου. Πόσο σημαντική είναι η προσωπική μας παρέμβαση στο να αλλάξουμε ή να διαμορφώσουμε τάσεις ερευνητικές, επιστημονικές, ευαισθησίες, αν θέλετε, ευρύτερα. Η Τέσσα Χόφμαν έχει κάνει πολύ σημαντική δουλειά. Και πόσο μας διευκολύνει αυτό? Αφενός, είναι μια ιστορικός, η οποία σε ένα διεθνές επίπεδο καταθέτει μια μελέτη για τη γενοκτονία των Ελλήνων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Έχει καταλάβει το πλαίσιο, δεν το περιορίζει μόνο στον Πόντο. Η γενοκτονία στον Πόντο είναι ένα υποσύνολο, όπως είπαμε, της γενοκτονίας των Ελλήνων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Πριν από 3 μέρες, δηλαδή την ευρύτερη και την κοινωνική λειτουργία τέτοιων μελετών, πριν από 3 μέρες με είχαν καλέσει στην Γερμανική Σχολή της Θεσσαλονίκης για να μιλήσω με αφορμή τη γενοκτονία των Ποντίων. Και βεβαίως καταλαβαίνετε πόσο δημιουργεί μια απορία μια τέτοια στη γερμανική σχολή, όπου για να μιλήσεις γι' αυτό, το πρώτο πράγμα που θα πρέπει να πεις είναι για τη γερμανική συνευθύνη. Έτσι, την ευθύνη δηλαδή της γερμανικής δεξιάς, γιατί περί αυτού πρόκειται, της αυτοκρατορικής δεξιάς, της αριστεράς του Κάιζερ, γιατί υπάρχει και μια άλλη αριστερά σε κάθε χώρο. Υπάρχουν πάντα 2 μορφές. Υπάρχει η καλή και η κακή Γερμανία, η καλή και η κακή Τουρκία, η καλή και η κακή Ελλάδα. Δεν υπάρχουν μονοδιάστατες οντότητες στον πλανήτη μας. Οπότε με διευκόλυνε πάρα πολύ για να ξεκινώ να μιλώ για τη γερμανική λειτουργία εκείνη την εποχή στο πλευρό των νεότουρκων, που ξέρανε απολύτως τι έγινε, πώς έγιναν οι γενοκτονίες. Οι γενοκτονίες, ξέρετε, γίνανε με γερμανικά όπλα και με γερμανική, αν όχι καθοδήγηση, σίγουρα παρακολούθηση. Όταν λοιπόν ξεκίνησα προσπαθώντας να προσεγγίσω και τα παιδιά να χαλαρώσουν, να μην δουν ότι κάπου έρχεται κάποιος να καταγγείλει τους Γερμανούς και τη Γερμανία, το πρώτο πράγμα που τους παρουσίασα ήταν το βιβλίο της Τέσσα Χόφμαν. Κυκλοφόρησε πρόσφατα για τη γενοκτονία των χριστιανικών πληθυσμών στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Γιατί ακόμα και η γενοκτονία των Ελλήνων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, που υποσύνολό της είναι η γενοκτονία του Πόντου, εντάσσεται σε ένα υπερσύνολο που λέγεται η γενοκτονία των χριστιανικών πληθυσμών. Δηλαδή, Έλληνες, Αρμένοι, Ασσύριοι ανήκουν στην ίδια ιστορική κατηγορία. Και μέσα σε αυτές υπάρχουν διάφορες υποδιαιρέσεις. Δηλαδή, αυτό το σχήμα, αν δεν το δούμε, αν δεν το αναπαράγουμε στις επετειακές μας εκδηλώσεις, πάντα θα μένουμε κολλημένοι σε έναν, θα λέγαμε, φτωχό τοπικισμό. Λοιπόν, η Χόφμαν πραγματικά μελετάει με βάση τα αρχεία, με βάση τις πηγές,
όλη αυτή τη μεθόδευση του τουρκικού εθνικισμού για την εξαφάνιση των χριστιανικών κοινοτήτων. Και βεβαίως είναι μια πολύ σημαντική παρέμβαση. Γιατί, πώς αποδίδει αυτό. Με αφορμή την 19η Μαΐου, ίσως θα είδατε ότι ο υπεύθυνος βουλευτής της Bundestag, της Γερμανικής Βουλής, ένας πράσινος βουλευτής, και ο οποίος είναι ο επικεφαλής κοιτάξτε τώρα, της ομάδας βουλευτών για φιλία μεταξύ Γερμανίας και Τουρκίας, βγάζει ένα κείμενο καταπέλτη όπου καλεί την Τουρκία να αναγνωρίσει τη γενοκτονία. Το διανοείστε? Πώς γίνεται αυτό? Πώς φτάσαμε σε αυτό το σημείο? Διαχύθηκε η γνώση. Και η γνώση διαχύθηκε από εμάς, διαχύθηκε από τους ξένους, διαχύθηκε από τους Τούρκους ιστορικούς που τους αγνοούμε. Εμείς όλοι οι νεότεροι ιστορικοί που προσπαθήσαμε να κατανοήσουμε το τι έγινε και να το περιγράψουμε, έπρεπε να δούμε τον τρόπο συγκρότησης των γενοκτονικών μηχανισμών. Ποιος μας ανάλυσε αυτούς τους μηχανισμούς? Ποιος τους διερεύνησε? Οι Έλληνες ιστορικοί? Όχι βεβαίως. Η ελληνική ιστοριογραφία μετά το 1922, δεξιά και αριστερή, ήταν ουσιαστικά το δεκανίκι μιας καθεστωτικής αντίληψης που ήθελε τους πρόσφυγες στο περιθώριο. Γιατί δυστυχώς αυτή ήταν η άποψη της επίσημης Ελλάδας έως τη μεταπολίτευση, που αρχίζει να αλλάζει το κλίμα. Λοιπόν, επειδή ακριβώς υπάρχει όλη αυτή η δουλειά, είναι δουλειά αξιόπιστη, είναι δουλειά μεθοδολογικά τεκμηριωμένη, γι' αυτό βλέπουμε τέτοιες καταπληκτικές εκφράσεις. Όπως το Γερμανό βουλευτή, ο οποίος είναι ο προϊστάμενος της Επιτροπής της Κοινοβουλευτικής των Σχέσεων Γερμανίας-Τουρκίας, να μιλάει ξεκάθαρα για τη γενοκτονία, χρησιμοποιώντας τον όρο γενοκτονία, τον νομικό όρο γενοκτονία, έτσι, νομικός όρος είναι η γενοκτονία. Τέλος πάντων, θέλω να πω πόσο σημαντική ήταν η δουλειά της Τέσσα Χόφμαν, θα τη δείτε εδώ, και βεβαίως το δεύτερο που θα θέλω να θίξω από τις εισηγήσεις είναι του Σαΐτ Τσετίνογλου, ενός Τούρκου ερευνητή, εξαιρετικού, καταπληκτικού. Είναι πολλοί οι Τούρκοι ιστορικοί, κυρίως είναι βεβαίως αριστεροί, αλλά είναι μεθοδολογικά συγκροτημένοι σε σύγκρουση με ένα ημιφασιστικό τουρκικό κράτος. Πολλοί έχουν υποστεί διώξεις κλπ. Δεν έχουν κανένα λόγο σε επίπεδο προσωπικό, εσωτερικό, ψυχολογικό δικό τους να κουβαλούν πάνω τους ως Τούρκοι το βάρος της νεοτουρκικής πολιτικής, το βάρος των γενοκτονιών. Δηλαδή το βάρος ενός ακραίου εθνικισμού, πρωτοφανούς στην ανθρώπινη ιστορία έως εκείνη τη στιγμή, έως ότου θα έρθουν 25 χρόνια αργότερα οι Ναζί, για να το κάνουν ακόμα εντονότερο και πιο βιομηχανοποιημένο, ας το πούμε έτσι. Γι' αυτό λοιπόν έρχονται σε πλήρη ρήξη με την καθεστωτική ιδεολογία της χώρας τους, η οποία βασίζεται πάνω στα αποκτήματα της νεοτουρκικής πολιτικής. Λοιπόν, ένας από αυτούς, ο οποίος ερευνά ακριβώς αυτό που πονάει τη σύγχρονη αντίληψη περί το πώς συγκροτήθηκε η τουρκική αστική τάξη, είναι ο Σαΐτ Τσετίνογλου, μελετώντας την περίπτωση της Κερασούντας. Η Κερασούντα είναι μια χαρακτηριστική περίπτωση, όπου έδρασε ο Τοπάλος-Μαν. Όλοι το ξέρετε τον Τοπάλος-Μαν, αλλά ο Τοπάλος-Μαν δεν ήταν μόνος του. Ήταν μια σειρά από συμμορίτες παρακρατικούς που σε πρώτη φάση τους ενεργοποιεί ο Μουσταφά Κεμάλ Πασά για να εξαφανίσει κυρίως τον Πόντο, και ένας από αυτούς ήταν και ο Νουρεντίν Πασά, που στο τέλος θα τον αναθέσει το Σεπτέμβρη του 1922 την ομαρχία της Σμύρνης, και βεβαίως έχοντας την εμπειρία του Πόντου, θα την εφαρμόσει και στη Σμύρνη το Σεπτέμβριο του 1922. Να δείτε πώς σχετίζονται όλα τα πράγματα. Είναι αυτός ο οποίος ουσιαστικά υποκίνησε τη σφαγή των Ελλήνων και των Αρμενίων στη Σμύρνη, την πυρπόληση της πόλης και τη δολοφονία του Χρυσόστομου Σμύρνης. Όλα αυτά είναι μια αλυσίδα, ένα παζλ ενιαίων συμπεριφορών και γεγονότων. Λοιπόν, ο Σαΐτ Τσετίνογλου τι κάνει τώρα? Πιάνει την πολιτική του Τοπάλος-Μαν και των Νεοτούρκων στην περιοχή της Κερασούντας. Η Κερασούντα μόνο σαν πόλη είχε περίπου 20.000 Έλληνες, η πλειονότητα ήταν Έλληνες, 20.000 κατοίκους, περίπου 8-9.000 ήταν οι Έλληνες, 7.000 ήταν οι Μουσουλμάνοι και ήταν και Αρμένοι κλπ. Οι Έλληνες κυριαρχούσαν φυσικά στον οικονομικό τομέα, όπως και σε πολλά άλλα σημεία της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Έτσι. Δηλαδή, γιατί κάναν τις γενοκτονίες οι Νεότουρκοι? Δεν τις κάναν γιατί μας αντιπαθούσαν, τις κάναν γιατί οι Έλληνες της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας ήταν το κυρίαρχο και το πιο προοδευτικό κομμάτι της Οθωμανικής αστικής τάξης. Σήμερα τα ξέρουμε όλα, έτσι, έχουν γίνει και μελέτες. Δηλαδή, το 1914 που ξεκινούν οι διώξεις, οι Έλληνες της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας ελέγχουν το 50% του επενδεδημένου Οθωμανικού κεφαλαίου. Δεν είναι τυχαίο ότι πηγαίνουμε και βλέπουμε όλα αυτά τα φοβερά ιδρύματα, τα σχολεία, τις εκκλησίες. Πώς δημιουργήθηκαν αυτά? Αυτά είναι αποτέλεσμα μιας
πολύ σημαντικής οικονομικής ανάπτυξης που έχει και πολιτισμικό αντίκτυπο την εποχή του Τανζιμάτ, την εποχή δηλαδή των μεγάλων Οθωμανικών μεταρρυθμίσεων που ουσιαστικά θα σταματήσουν βιαίως οι νεότουρκοι με μια ακραία εθνικιστική πολιτική και ατζέντα. Ας το πούμε έτσι. Ο Σέιτ Ζετίνογλου λοιπόν μελετά τι γίνανε οι περιουσίες των Ελλήνων και των Αρμενίων φυσικά της πόλης. Και όχι μόνο αυτό, αλλά μελετά ποιοι μηχανισμοί ήταν αυτοί που οδήγησαν και πριν ακόμα από τον Τοπάλ Οσμάν στην οργάνωση αυτών των πογκρόμ και στη μεταφορά κεφαλαίου. Δηλαδή αυτό που χαρακτηρίζει την τουρκική αστική συγκρότηση, ας το πούμε έτσι, τη διαμόρφωση μιας τουρκικής αστικής τάξης, είναι η βίαιη μεταφορά κεφαλαίου από Έλληνες και Αρμένιους στον τουρκικό στρατό και μετά στους εκλεκτούς του. Και έτσι λοιπόν ξεκινάει η μεγάλη οικονομική ανάπτυξη της Τουρκίας. Ο Σαΐντ Ζετίνογλου όμως μελετά σημείο προς σημείο. Μελετά ποιοι από τους κερασούντιους μουσουλμάνους ήταν ενταγμένοι στο Κομιτάτο Ένωση και Πρόοδος. Ήταν δηλαδή νεότουρκοι. Πώς αυτοί οι νεότουρκοι αργότερα θα προείστανται των διώξεων την περίοδο 16-18. Πώς στη συνέχεια στην κεμαλική περίοδο, αφού βεβαίως καταφέρουν να γλιτώσουν από την καταδίωξη που τους προκάλεσαν οι σύμμαχοι όταν ιτήθηκε η Οθωμανική Αυτοκρατορία, τους νεότουρκους αυτούς, τους απήγγειλαν κατηγορίες, τους εξόρισαν, τους είχαν, αν δεν εξελισσόταν έτσι τα πράγματα, πραγματικά θα τους είχαν εκτελέσει ακόμα. Όμως αυτοί κατάφεραν να διασωθούν. Κάποιοι είχαν εξοριστεί στη Μάλτα, διαπετεύουν από τη Μάλτα. Και τι μας λέει ο Ζετίνογλου, κάτι που δεν το ξέραμε. Ξέραμε την Ιταλική στάση. Η Ιταλική στάση ήταν πολύ βρώμικη κατά των Ελλήνων από πολύ νωρίς. Πριν τις εκλογές του Νοεμβρίου του 20, πριν δηλαδή να τους επιτρέψουν οι βασιλικοί με την αλόφρονα πολιτική τους να το εκφράσουν και ανοιχτά, οι Ιταλοί υπογείως από την αρχή υπονόμευαν τις ελληνικές διεκδικήσεις στον χώρο της Ανατολής και είχαν άριστες σχέσεις με τους νεότουρκους, χωρίς αυτόν να το εμφανίζουν. Μας λέει λοιπόν εδώ ο Σαΐντ στη μελέτη του αυτή ότι αυτός ο συγκεκριμένος νεότουρκος της Κερασούντας, ο οποίος είναι εκτοπισμένος στη Μάλτα, είναι κρατούμενος από τους συμμάχους, δραπετεύει μέσω Ιταλίας και ξαναεπιστρέφει στην Τουρκία και εντάσσεται στο κεμαλικό κήρυμα. Πώς όμως επιστρέφει, πώς δραπετεύει από τη Μάλτα και πηγαίνει στην Ιταλία? Και το λέει ξεκάθαρα ότι μέσω των Ιταλών οι Ιταλοί παίζουν τεράστιο ρόλο στο να επανασυγκροτηθεί το νεοτουρκικό κίνημα μετά το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Τώρα, παρένθεση, θα σας πω αυτό. Μπορώ να σας πω πολλά τέτοια στιγμιότυπα που έχουν τεράστιο ενδιαφέρον. Οι Ιταλοί είναι πίσω, σήμερα έχει βγει αυτό, το ξέρουμε, πίσω από την άδεια να πάει ο Μουσταφά Κεμάλ Πασά ως αξιωματικός του Οθωμανικού στρατού στη Σαμψούντα στις 19 Μαΐου αποβιβάστηκε στη Σαμψούντα και εκεί αυτονομήθηκε και άρχισε να οργανώνει τον εθνικιστικό του στρατό. Η ιδέα και η πρόταση είναι των Ιταλών, οι οποίοι πείθουν τη Βρετανική αρμοστία που ήλθε την Κωνσταντινούπολη να του επιτρέψει. Δηλαδή παραπλανούν τους Βρετανούς ώστε να στείλουν τον Μουσταφά Κεμάλ Πασά, ξέροντας πολύ καλά τι εκφράζει ο Μουσταφά Κεμάλ Πασά και τι θα κάνει. Δηλαδή, ακόμα και η δράση της κάθε μιας πολιτικής δύναμης, της Ιταλίας, των Ηνωμένων Πολιτειών, της Γαλλίας, της Μεγάλης Βρετανίας, της Σοβιετικής Ένωσης κυρίως, είναι ένα πολύ ενδιαφέρον και τεράστιο θέμα που άμεσα συνδέεται με το ποντιακό ζήτημα, με την καταστροφή της Μύρνης, με την παράδοση της Ανατολικής Θράκης κλπ. Λοιπόν, ο Ζετίνογλου, λοιπόν, τι κάνει? Αυτή την τεράστια ελληνική περιουσία της Κερασούντας, είπαμε η Κερασούντη είναι γύρω στο 55% του συνολικού πληθυσμού της Κερασούντας. Ελέγχουν όμως το 80 με 85% της οικονομικής ζωής, με τα ακίνητα, με τις επιχειρήσεις κλπ. Πού θα πάνε όλα αυτά? Όπως και οι Αρμένοι, τα υπόλοιπα. Όλα θα πάνε στην οικογένεια του Τοπάλ Οσμάν. Και σήμερα οι μεγάλες οικογένειες της Κερασούντας, οι οποίοι είναι βεβαίως καθώς πρέπει αστεί και βιομήχανοι και επιχειρηματίες και έμποροι κλπ. Έχουν ως αρχικό κεφάλαιο συγκρότησης της επιχειρηματικής τους δράσης τη μεταφορά, την κλοπή των ελληνικών και των αρμενικών περιουσιών. Και αυτά τα αποδεικνύει σημείο προς σημείο με τα ονόματα των οικογενειών. Είναι εντυπωσιακή αυτή η δουλειά, αγαπητοί φίλοι. Μια δουλειά που έπρεπε να την έχουμε κάνει εμείς εδώ από χρόνια. Όχι εμείς ως Πόντιοι ή ως Σμυρνοί ή ως Θρακιώτες. Εμείς ως ελληνική ιστοριογραφία. Αλλά όπως σας είπα εξ αρχής, η επίσημη Ελλάδα το 1922 την προσφυγική μνήμη από ένα σημείο και πέρα, ειδικά μετά το 30, τη θεώρησε άχθος
για τη νέα εξωτερική πολιτική. Και έπρεπε να έρθει η μεταπολίτευση, να ξεκινήσουν κάποιοι τρελαμένοι πόντοι γύρω στο 85, 86, 87, για να ξαναμπούν και να ξανασυζητήσουμε σε πολιτικό πια επίπεδο τα ζητήματα αυτά, όπως είναι το ζήτημα της γενοκτονίας, που είναι κατεξοχήν πολιτικό ζήτημα. Το θέμα είναι ο κοινωνικός χώρος, η πόντη που είναι πραγματικά ένας μεγάλος κοινωνικός χώρος, μπορεί να στηρίξει όλα αυτά. Μπορεί να στηρίξει στην πραγματικότητα όλο αυτό που λέμε και ακούγεται πάρα πολύ ωραία, τη διεθνή αναγνώριση της γενοκτονίας. Μπορεί. Αρχίζω να μην είμαι σίγουρος. Και γι' αυτό νομίζω όσες έτσι εστίες κοινωνικές, όπως αυτή εδώ που ζούμε εμείς σήμερα, έχουν αυτή την ευαισθησία, είναι πραγματικά πολύτιμη συνεισφορά σε αυτό που όλοι θέλουμε να πετύχουμε. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον Βλάση τον Αγτζίδη, ο οποίος έθεσε κέρια ζητήματα για τη γενοκτονία. Άλλωστε, ο ίδιος έχει ασχοληθεί επισταμένα με το ζήτημα αυτό και υπογράμμισε αυτό που δεν είναι ευρέως γνωστό εδώ στην Ελλάδα, ότι οι μεγάλες μάχες γύρω από το ζήτημα της διεθνούς αναγνώρισης γενοκτονίας δεν δίνονται στην Ελλάδα, ούτε στις πλατείες. Δίνονται μέσα σε επιστημονικά συνέδρια και μελέτες τέτοιου επίπεδου, όπως ο ίδιος χαρακτήρισε. Και βεβαίως και προσωπικά να ευχαριστήσω και τον ίδιο, γιατί η συμβολή του σε αυτό που λέμε ποντιακό κίνημα είναι πάρα πολύ σημαντική και μάλιστα όχι από την άνεση μιας πανεπιστημιακής έδρας, το οποίο και αυτό έχει τη σημασία του. Περνάμε στον τελευταίο μιλητή, στον Νίκο τον Πετρίδη, επίσης αξιόλογο και πολύ σημαντικό ερευνητή. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Κυριακίδη. Καλημέρα σας, καλησπέρα σας. Πέρασε η ώρα. Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας εδώ απόψε, για αυτήν την πολύ σημαντική στιγμή, κύριε Φανιάδη, για την Εύξηνο Λέσχη Νάουσας, την οποία εγώ προσωπικά παρακολουθώ από μακριά, επί σειρά ετών, παρακολουθώ το έργο της και αξίζουν συγχαρητήρια, γιατί σίγουρα έχει και δυσκολίες, αντιμετωπίζει και εμπόδια, όπως όλοι οι συλλογικοί φορείς, αλλά αυτό το οποίο καταφέρνει, κατά τη δική μου άποψη, χωρίς να είμαι κοντά στην Εύξηνο Λέσχη, είναι να βρίσκεται μέσα στο top των συλλογικών φορέων του ποντιακού χώρου στην Ελλάδα. Η περισσότερη, η τεράστια πλειοψηφία, έχει χάσει τον προσανατολισμό, βρίσκεται αλλού. Λίγοι είναι οι συλλογικοί φορείς που θέλουν να προσφέρουν στο επίπεδο της έρευνας, της ιστορικής γνώσης, της συλλογικής μνήμης, και αυτό πραγματικά το λέω ειλικρινώς και όχι για δημόσιες σχέσεις, μέσα από την καρδιά μου, η Εύξηνος Λέσχη το έχει πετύχει και μακάρι με όλες τις δυσκολίες και τα εμπόδια να συνεχίσει να το πετυχαίνει. Λοιπόν, είμαστε λίγοι, έχουμε και μια δυσκολία, γιατί οι προβολείς δεν το καταλαβαίνετε, μας τυφλώνουν, δεν σας βλέπουμε, να το ξέρετε. Είμαστε λίγοι και καλοί, οπότε αυτά που είχα στο μυαλό μου να πω δεν θα τα πω. Πολύ καλά τα είπαν οι προηγούμενοι και συμφωνώ στα περισσότερα από αυτά. Θα πάω κάπως διαφορετικά, όπως μου αρέσει σε τέτοιες περιπτώσεις που είμαστε λίγοι και καλοί, να πούμε 2-3 πράγματα τα οποία πιθανόν θα προκαλέσουν αντιδράσεις, θα υπάρξουν αντιρρήσεις, αλλά ή μπορεί να είναι και θετική η αντιμετώπιση, αλλά θα βάλουν λίγο να σκεφτούμε και να δούμε τι έχουμε καταφέρει και πού πάμε. Ο δρόμος είναι στραβός μέχρι στιγμής, σε γενικές γραμμές, την πλειοψηφία. Στο συλλογικό χώρο αυτόν τον ποντιακό έχουμε πάρει έναν δρόμο που ίσως είναι και χωρίς επιστροφή. Και δεν θέλουμε και δεν μπορούμε, Βλάση, νομίζω. Δηλαδή, εμείς απελπιζόμαστε λίγο με την κατάσταση που επικρατεί. Σήμερα, αν ήταν ο Μακούλης, ο Τζαχουρίδης εδώ πέρα και να παίζει και 2 καητέδες, μέχρι τα σκαλιά θα ήταν ο κόσμος. Μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, έτσι δεν είναι? Και πολύ καλά θα έκανε. Δεν λέω όχι. Αλλά χρειάζονται και τα δύο. Δεν είναι μόνο το ένα. Εκτός αν το πάρουμε απόφαση ότι θα είμαστε πλέον ένας χώρος που θα ασχολείται μόνο με αυτά, με τον πολιτισμό, με τα τραγούδια, με τους χορούς, και δεν μας ενδιαφέρει τίποτα από τα προηγούμενα, από την ιστορία μας, από τους προγόνους μας, από την πραγματική μας πατρίδα. Να το πάρουμε απόφαση, να το συζητάμε, να τελειώσουμε, να πάμε στους χορούς, να μάθουμε χορούς. Εγώ δεν συμφωνώ βέβαια με αυτή την κατάσταση. Θεωρώ ότι χρειάζονται όλα με το δικό τους μέτρο, με τη σωστή αναλογία. Αναλόγως και ποιος είναι ο άνθρωπος, βέβαια, πάνω σε αυτά. Και επειδή μίλησα για τους χορούς, ας ξεκινήσω λίγο με αυτό. Έχουν γίνει στο χώρο της λαογραφίας, στα χορευτικά, στα μουσικά, έχουν γίνει εγκλήματα. Και συνεχίζουν να γίνουν εγκλήματα. Από όλους τους συλλογικούς φορείς της Ελλάδας, και όχι τα τελευταία χρόνια μόνο, αλλά και τα προηγούμενα.
Έχουμε απίστευτες καταστάσεις. Έχουμε τραύματα που έχουν μείνει σε ανθρώπους που ίσως ξέρουν κάτι περισσότερο, με τις ονομασίες, με την γλώσσα που χρησιμοποιείται, με τους στίχους, με την μουσική, με την ταυτοποίηση, με τον εντοπισμό της κάθε περιοχής και το τι τραγουδούν. Έχουμε χάσει την μπάλα. Δεν μπορεί να βγαίνουν σήμερα χοροδιδάσκαλοι, κατά τα άλλα άξιοι, και να μην βρίσκουν απαντήσεις σε πράγματα, τα οποία έχουμε πει και σε παρελθόν και σε άλλες ευκαιρίες, Θεοδόση, έτσι δεν είναι, ότι μιλήστε με ιστορικούς. Θα βρείτε απαντήσεις σε αυτά τα οποία ψάχνετε να βρείτε μόνοι σας. Μιλήστε. Δεν είναι κακό. Δεν μπορεί να μαλώνετε μεταξύ σας και δημοσίως για το ποιο είναι το Ομάλιν και ποιο είναι το Τίκιν και ποιο είναι το Τσαραχώτ και ποιο είναι το ένα και το άλλο. Και οι ιστορικοί θα σας δώσουν απαντήσεις. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Ακούω από διάφορους ψάχνουν να πούμε το Τσαραχώτ, το χορό του Τσαραχώτ. Υπάρχει απάντηση. Τσαγράκ, δεν το λέμε το τσαγράκ της Νότιας Κερασούντας Νικοπόλεως. Το γάμα, το G με το καπελάκι δεν διαβάζεται στα τουρκικά, πάρα πολύ αχνά. Το κάπα στο τέλος γίνεται χ, είναι απλά. Εμείς στη δική μας περιοχή το λέμε τσαράχ. Τσαραχώτη είναι αυτός που είναι από το τσαράχ, ο τσαραχώτας. Λοιπόν, αυτό το τσαράχ που εμφανίζεται στο Αγνταγμαντέν είναι από κατοίκους της περιοχής αυτής, οι οποίοι μεταναστεύσαν στο Αγνταγμαντέν και ο χορός που χορέψανε, που είναι ουσιαστικά μια παραλλαγή από το Ομάλι, ονομάστηκε Τσαραχώτκον. Και ψάχνουν πολλοί χοροδιδάσκαλοι, όχι όλοι, πολλοί, το Τσαραχώτ και το έτσι και το έτσι. Να, τι απάντηση, την έχετε την απάντηση. Ένα μικρό παράδειγμα φέρνω τώρα, στο οποίο πραγματικά ο δρόμος είναι αυτός. Πρέπει οι διάφορες ειδικότητες, οι ερευνητές, να συνεργαστούν μεταξύ τους για να μπορέσουν να βρουν λύσεις, να βρουν απαντήσεις. Ένα ζήτημα λοιπόν αυτό με τους χορούς δεν θα το προεκτείνω ή και με τα τραγούδια. Ένα δεύτερο ζήτημα, πραγματικά πολύ σημαντική και του Τσετίνογλου η εισήγηση στο συνέδριο, αλλά του Πελαγίδη η εισήγηση είναι υπόδειγμα. Είναι υπόδειγμα ερευνητικής εργασίας. Αυτό χρειάζεται ο χώρος. Κάτι καινούριο. Εγώ με λύπη μου θα πω ότι και στο συνέδριο αυτό, το οποίο ήταν εξαίρετο, κύριε Φανιάδη, πραγματικά είναι υπόδειγμα αυτό το συνέδριο, και ο τόμος ο οποίος εκδόθηκε μετά, που δεν έχει το σύνολο των εισηγήσεων, αλλά εν πάση περιπτώσει. Υπήρξαν εισηγήσεις, αρκετούτσικες, οι οποίες πέρασαν και δεν ακούμπησαν. Τα ίδια και τα ίδια που βλέπουμε στις εκδόσεις που γίνονται κάθε χρόνο από διάφορους εκδοτικούς οίκους και συγγραφείς, που είναι αναμασίματα, κοπτοραπτικοί, παίρνω, κολλάω, τυπώνω, εκδίδω, πουλάω και δεν προσφέρουν τίποτα απολύτως. Το έχουμε πει, θα το ξαναπούμε, θα το ξαναλέμε συνέχεια. Ό,τι έγραψε η πρώτη γενιά και η δεύτερη γενιά δεν είναι Ευαγγέλιο. Οι άνθρωποι κάναν ό,τι μπορούσαν εκείνη την εποχή με τα εργαλεία που είχαν στα χέρια τους εκείνη την εποχή. Σήμερα αυτά που τα διαβάζουμε εμείς εκείνης της εποχής, εδώ είναι οι κύριοι και η κυρία, μπορείτε να τους ρωτήσετε, απορρίπτουμε ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό. Κάνανε τεράστια λάθη. Δεν μπορεί σήμερα να παίρνουμε κάτι που έγραψε ένας το 25 και το 30 και να το εκδίδουμε και σήμερα χρησιμοποιώντας το ως πηγή, ενώ δεν το έχουμε ελέγξει και ενώ ξέρουμε ότι έχει απορριφθεί πλέον η αυθεντικότητα, η σωστότητα αυτού του οποίου έχει γράψει. Δεν μπορεί να συνεχίσουμε. Βρισκόμαστε στο 2024. Έχουμε απίστευτα ερευνητικά εργαλεία στα χέρια μας και μπορούμε να προχωρήσουμε. Χρειάζεται ερευνητική δουλειά. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που κάνουν και διάφορες συλλογικές στο παρελθόν και ακόμα συνεχίζουν κάποιοι που λένε κάνουμε καταγραφές. Καταρχάς, έχουμε χάσει το παιχνίδι ήδη, χάσαμε την πρώτη γενιά, τελειώσαμε. Είναι ελάχιστες αυτές που είχαν γίνει από την Επιτροπή Ποντιακών Μελετών, από τον Σίμω του Λιανίδη. Πολύ σημαντικές, θα μπορούσαν να είναι πολύ περισσότερες. Τι χάσαμε την ευκαιρία. Λέμε τώρα όμως, παίρνουμε μια καταγραφή ή πηγαίνουμε να πάρουμε κάποιον άνθρωπο ο οποίος είναι δεύτερης γενιάς μεγάλης ηλικίας ή ακόμη και τρίτης γενιάς. Αυτά που λέει είναι ξεκάθαρο και στην προφορική ιστορία, στον κλάδο αυτό της ιστορικής επιστήμης, το ξέρουμε ότι το 20% θα επαληθευτεί. Το 20%. Αυτός που κάνει την καταγραφή και αυτός που θα την μελετήσει, θα την αξιολογήσει μετά, πρέπει να είναι γνώστης του αντικειμένου. Να επαληθεύει ακόμη και επιτόπου αυτό το οποίο γράφει. Εδώ όμως έχουμε φτάσει το κάθε νεαρό παιδί να πηγαίνει να παίρνει μια συνέντευξη, να του λέει ό,τι θέλει ο άλλος, που είναι ανθρώπινο και αυτό. Ξέρετε, η ανθρώπινη φύση είναι. Λέω κάτι για τον παππού μου και τον πατέρα μου και αυτά που δεν με συμφέρει τα αποκρύπτω και αυτά που με συμφέρουν και νομίζω ότι θα ανεβάσουν την οικογένειά μου τα μεγενθύνω. Τα λέω διαφορετικά. Αυτό δεν μπορεί να το αφήσουμε στην τύχη. Δεν μπορεί να γίνεται αυτό, να εκδίδονται μετά αυτά και όταν περάσουν τα χρόνια, αυτά θα είναι πλέον το Ευαγγέλιο. Στην ιστορική επιστήμη είναι απαράδεκτο αυτό το πράγμα το οποίο γίνεται. Μας έχει πάρει η μπάλα από κάτω σε αυτήν την κατάσταση. Αλλά πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Ο κύριος Θεοδόσης, ο κύριος Κυριακίδης, οργώνει
για 3, 4, 5 χρόνια αρχεία. Ο κύριος Αγζίδης κάνει διασταυρώσεις, κάνει συγκρίσεις, μελετά. Βγάζει ένα βιβλίο μετά από όλη αυτή τη δουλειά και την ίδια εποχή κυκλοφορούν άλλα 15 βιβλία τα οποία έχουν γραφτεί μέσα σε ένα μήνα. Από κάποιον συνταξιούχο, από κάποιον άλλο επαγγέλματος, πολύ καλά κάνουν και αυτοί. Ο κόσμος ο απλός είναι φυσιολογικό. Όταν πάει να δει και βλέπει μπροστά του 15 βιβλία, δεν μπορεί να τα αγοράσει όλα. Θα αγοράσει αυτό που ξέρει του φίλου, αυτό που έχει ίσως περισσότερο συναίσθημα μέσα, αυτό που έχει περισσότερο κλάμα. Έτσι είναι τα πράγματα. Πηγαίνει να αγοράσει κάποιος ένα βιβλίο ιστορικό, το οποίο αυτός που το έγραψε έχει φάει 5 χρόνια δουλειάς, το βλέπει, ας πούμε, 15 ευρώ ή 20 ευρώ και λέει: από 20 ευρώ, πού να τα δώσω τώρα. Εγώ είδα προχθές στη δικιά μου την πατρίδα μια θεατρική παράσταση, ένα μονόπρακτο, το οποίο είχε εισιτήριο 20 ευρώ και είχε μέσα 250 άτομα. Δηλαδή, αυτά τα πράγματα, είπαμε, χρειάζονται όλα, αλλά έχουμε χάσει την μπάλα. Κατά τη δική μου άποψη, γι' αυτό λέω και αντιδράσεις. Είναι πολύ καλό να διαφωνούμε σε όλα αυτά. Κατά τη δική μου άποψη έχουμε χάσει την μπάλα. Τα ζητήματα με τους Τούρκους που είπε ο κύριος Αγζίδης. Έχουμε κι εμείς πάρα πολλά. Τα έχουμε βρει ήδη. Δυστυχώς η βοήθεια δεν υπάρχει. Ντοκουμέντα έχουμε και περισσότερα από τους Τούρκους, γιατί αυτοί έχουν τη δυσκολία να τα βρουν. Εμείς τα βρήκαμε με διάφορους τρόπους. Και διαταγές επίσημες έχουμε και το τι έγινε με τον Τοπάλ Οσμάν έχουμε και το πώς καταδικάστηκε, για το πώς αμνηστεύτηκε, τι έκανε, τα πάντα. Όλα τα έχουμε. Το ζήτημα είναι ότι οι συλλογικοί φορείς δεν στέκονται πάνω σε αυτό το επίπεδο. Εκεί υπάρχει ένα πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα, ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα και θα πρέπει κάποια στιγμή να το διορθώσουμε. Ο Σεβασμιότατος έχει έρθει να... Χαίρετε. Ευχαριστούμε και εσάς για την παρουσία σας, Σεβασμιότατε. Λοιπόν, να δούμε και ένα άλλο ζήτημα. Πόσο σήμερα, σε αυτήν την εποχή που ζούμε, στο 2024, που έχουμε πάρα πολύ σημαντικά επιστημονικά εργαλεία και βοηθήματα για να κάνουμε έρευνα, πώς δεν τα χρησιμοποιούμε και δεν προχωρούμε πάνω σε αυτό. Εμένα δεν είναι ο χώρος μου αυτός της γλωσσολογίας. Η γλωσσολογία, ας πούμε, για παράδειγμα, έχουμε συνηθίσει όλοι, τι λέμε, για να φέρω κάποια παραδείγματα. Λέμε τα ποντιακά, τα ελληνικά του πόντου, τα ρωμαϊκά. Η ιωνική, μάλλον μετά την κοινή ελληνιστική, έτσι δεν είναι Βλάση, και που έχει ως υπόβαθρο την ιωνική, τα λοιπά. Και κάποια στιγμή σκέφτεσαι και λες, μισό λεπτό. Πώς λέμε αυτόν που είναι από τη Σάντα, ο Σαντέτες. Λογικό, έτσι, το ύψιλον που γίνεται έψιλον. Πώς λέμε αυτόν που είναι από την Ήμερα, ο Ημερέτες. Πώς λέμε αυτόν που είναι από την Κρόμνη, ο Κρομέτες. Πώς λέμε οι Ανατολικοπόντιοι αυτόν που είναι από την Νικόπολη, από την Γαράσαρη δηλαδή στα τουρκικά, Γαρεσαρέτες. Οι ίδιοι οι ντόπιοι όμως οι Νικοπολίτες, πώς ονομάζουν τον εαυτό τους. Δεν τον λένε Γαρεσαρέτες, λένε ο Γαρασαρώτας. Ρώτας, ωμέγα, τόνος, α στο τέλος. Πώς ονομάζουν αυτόν που είναι από το Σιπαχή, το χωριό το Σπαχή, ο Σπαχώτας, ο Ασαρτζουγώτας, ο Καηλικώτας. Εκεί έχουμε κάτι διαφορετικό και πάει το μυαλό σου και λες μισό λεπτό. Το α στο τέλος, κυρία Μαχαιρίδου, μπαίνω στα χωράφια της, δεν θέλω, αυτή θα τα ξέρει έτσι. Εγώ δεν έχω καμία σχέση με τη γλωσσολογία. Στη δωρική έχουμε το α, έτσι δεν είναι η κυρία Μαχαιρίδου. Το α το μακρό διατηρείται στη δωρική. Δεν είναι όπως στην Αττική ή Ιωνική που γίνεται μακρό έψιλον, δηλαδή η ήτα. Για παράδειγμα, ο γιος του Ατρέα λέγεται Ατρίδης. Σωστά. Ο γιος του Πέλοπα είναι Πελοπίδης. Ο γιος ο Αχιλλέας, του Πηλαία, είναι Πηλίδης. Ναι, αλλά τι έχουμε στη Σπάρτη, στη δωρική. Ο γιος του Λέοντος είναι Λεωνίδας. Δεν είναι Λεωνίδης, είναι Λεωνίδας. Του Πέλοπα είναι Πελοπίδας. Και μια σειρά ακόμη από τέτοια παραδείγματα και λες, αυτό θα το μελετήσουμε κάποια στιγμή. Εσύ να σε πούμε Πετρίδα. Ναι, σωστά. Ο Πετρίδας. Έτσι. Λοιπόν, θα το μελετήσουμε κάποια στιγμή αυτό, κυρία Μαχαιρίδου, να δούμε γιατί, τι μπορεί να συμβαίνει εδώ πέρα, πώς γίνεται. Και δεν είναι το μοναδικό παράδειγμα, ξέρετε. Υπάρχει και το άλλο. Το α που διατηρείται, ή μάλλον το ε που αλλάζει σε α. Το λίτζεσε, εμείς το λέμε λίτζασα. Το γκέλτζεσε το λέμε κάλτζασα.
Το κεϊλίκ το λέμε καϊλίκ, δηλαδή αλλάζουμε το ε με το α, το β με το γ. Αντί να πούμε αβουτμούς, λέμε αγουτμούς. Αντί να πούμε αβούτερε, λέμε αγούτερε. Αντί να πούμε ταβούλ, λέμε ταγούλ. Είναι πολλά τα παραδείγματα αυτά που είναι παραδείγματα της δωρικής. Κάποιοι πρέπει να βρούμε μία απάντηση. Εάν φυσικά θεωρούμε ότι δεν είναι ανάξιο λόγο, δεν βρίσκουμε καμία απάντηση και να το ψάχνουμε και το αφήνουμε στην τύχη και το συνεχίζουμε και το λέμε. Και για να κλείνουμε σιγά-σιγά, κάτι άλλο που νομίζω το έχουμε συζητήσει και παλαιότερα και με τον κύριο Κυριακίδη και με τον κύριο Αγζίδη, που έχει σχέση με την ιστορία. Τα ονόματα. Ας δούμε μερικά βαφτιστικά ονόματα, τα οποία έχουν χαθεί σήμερα, σχεδόν τα περισσότερα από αυτά, αλλά στην πρώτη γενιά υπάρχουν και σε σημαντικό βαθμό. Και στις προηγούμενες γενιές όμως, του 19ου αιώνα, στις καταστάσεις που έχουμε τις Οθωμανικές, τα κατάστοιχα, τα βρίσκουμε σοριδών. Σε πολύ μεγάλο βαθμό τα βρίσκουμε αυτά τα ονόματα. Να φέρουμε κάποια παραδείγματα. Η Αντέλα, γυναικείο όνομα, το οποίο υπάρχει σήμερα, έχει χαθεί εντελώς. Για τον Πόντο μιλάμε τώρα. Το οποίο είναι κορανικό όνομα. Έχουμε την Ανέζα, που έχει χαθεί επίσης, που είναι αραβικής ρίζας. Έχουμε, πιο γνωστά, η Κανή. Πόσες Κανές γνωρίζουμε από την πρώτη γενιά και από την δεύτερη ακόμα, και σήμερα που να έχει μείνει κάποια, το οποίο κάποια στιγμή το κάναμε η Κανή εμείς. Δεν είναι Ήγα, είναι Κανή. Είναι γυναικείο περσικό όνομα, ξεκάθαρο. Σημαίνει η πολύτιμη. Είναι η Παρέσα, που εμείς το κάναμε η Κυπαρίσα. Περσικό επίσης γυναικείο όνομα που είναι η νεραϊδόμορφη, ας πούμε, αυτή που σαν νεράιδα που είναι, σαν ξωτικό. Είναι η Ταμάμα, που είναι η αψεγάδιαστη. Είναι η Ισάγια, που το κάναμε η Ισαΐα. Δεν το κολλάει. Άλλο είναι ο Ισαΐας, έτσι, ο προφήτης, και άλλο είναι η Ισαΐα που το κάναμε στο όνομα, ήταν Σάγια. Και το έτσι το βρίσκουμε γραμμένο, ως Σάγια, όχι ως Ισαΐα. Είναι επίσης περσικό γυναικείο όνομα που είναι η ειλικρινής η άξια. Και λες τώρα, εάν έχεις κάποιο ενδιαφέρον, επαναλαμβάνω για αυτά τα πράγματα, λες, εσύ να το ψάξουμε αυτό. Να γυρίσουμε πίσω, να πάμε στην εποχή της Περσικής Αυτοκρατορίας, που όλη αυτή η περιοχή βρίσκεται εκεί, να πάμε μετά στην Ελληνιστική εποχή, να πάμε δηλαδή μετά το Μέγα Αλέξανδρο που έχουμε το Βασίλειο του Πόντου, που λέμε ότι είναι μια μίξη επιρροές και όλα αυτά. Δεν έχουν ενδιαφέρον ιστορικό όλα αυτά τα πράγματα. Δεν μας ενδιαφέρουν. Τα διαγράφουμε γιατί ουσιαστικά τα έχουμε διαγράψει. Ασχολούμαστε μόνο για μια εποχή εκεί στην γενοκτονία. Έχουμε ξεχάσει τον 19ο αιώνα και ακόμη χειρότερα έχουμε ξεχάσει τους προηγούμενους αιώνες, τους λίγο πριν από την τελική άλωση, αλλά και τους αμέσως μετά της τουρκοκρατίας όλου αυτού του χώρου. Τα ονόματα που είπα προηγουμένως είναι μόνο στον Πόντο. Έτσι, δεν εμφανίζονται αλλού στη Μικρασία. Είτε σε χριστιανούς είτε σε μουσουλμανούς δεν υπάρχουν αυτά τα ονόματα. Είναι μόνο στον Πόντο, πουθενά άλλου δεν υπάρχουν αυτά τα ονόματα. Λοιπόν, έχουμε διαγράψει όλη αυτή την πορεία. Δεν ασχολούμαστε και δεν μελετούμε, ας πούμε, την προσφορά της Εκκλησίας που κράτησε όλον αυτόν τον κόσμο για αιώνες στην περιοχή του Πόντου που μας αφορά και στην υπόλοιπη Μικρασία. Λες και δεν υπάρχει. Έχουμε κολλήσει γενοκτονία, έχουμε κολλήσει η τραπεζούντα η μεγάλη με τους έμπορους και η τραπεζούντα και πάρα πολύ σημαντικά αυτά και πάρα πολύ σωστά. Μην ξεχνάμε ότι το μεγάλο ποσοστό του πληθυσμού του δικού μας δεν ήταν έμποροι και λεφτάδες και είχαν μέγαρα. Ζούσαν σε συνθήκες που οι περισσότεροι νομίζω τις γνωρίζετε. Και με την ευκαιρία να πούμε λίγο και για την τελευταία μόδα των τελευταίων χρόνων αυτό, η διατροφή, η ποντιακή, τα φεστιβάλ, η γευσηγνωσία και όλα αυτά. Βλέπουμε πράγματα τα οποία ιστορικά, αν τα ελέγξουμε, δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχουν. Δεν μπορεί να πηγαίνεις τώρα σε ένα φεστιβάλ ποντιακής γευσηγνωσίας, όπως ονομάζεται εδώ πέρα, και να βλέπεις πυροσκία, οτεία, τι άλλο, διάφορα φαγητά και γλυκά και το ένα και το άλλο. Δηλαδή, εάν γυρίσουμε 100 χρόνια πίσω στον Ηπειρωτικό, στον ορεινό Πόντο, τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή. Λάχανα, φασούλια, λάχανα, φασούλια, κιντέατα, κορκότων. Τελειώσαμε. Γεια σας. 3 φορές το χρόνο αρνί και 1 φορά το μήνα ή 2 φορές το μήνα κότα. Και την εβδομάδα αυγά για τα παιδιά. Αυτή είναι η ποντιακή γενοκτονία. Το πυροσκή που εμφανίστηκε στον Πόντο, δηλαδή, και εδώ το έχουμε. Μπερδεύουμε εποχές. Μπερδεύουμε καταστάσεις. Το πυροσκή το γνωρίσανε στον Κάφκασο και στη Ρωσία, το φέρανε εδώ, το δεχτήκανε κι άλλοι, είναι νόστιμο. Ήρθαν οι δικοί μας εδώ στην Ελλάδα, γνωρίσανε και το χοιρινό και το γουρούνι, έτσι. Άλλαξαν τα πράγματα. Εκεί δεν υπήρχαν αυτά.
Πρέπει κάποια στιγμή να σοβαρευτούμε σε όλο αυτό το επίπεδο. Δεν μπορούμε να συνεχίσουμε με αυτόν τον τρόπο. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ακόμη μία φορά συγχαρητήρια στην Εύξηνο Λέσχη Νάουσας. Τώρα, αν θέλετε και έχετε κουράγιο να πούμε και δύο πράγματα παραπάνω, να τα πούμε. Έτσι, αλλά για να σας κουράσουμε, είναι και η ζέστη σήμερα, πιθανόν σε μία άλλη ευκαιρία. Κύριε Κυριακίδη, έχετε το λόγο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ και τον Νίκο τον Πετρίδη, που και αυτός από τη δική του σκοπιά, έμπειρος ερευνητής, πρωτοπόρος σε αρκετά ζητήματα της έρευνας, κυρίως που έχουν να κάνουν με τα τουρκικά οθωμανικά αρχεία. Έθεσε και αυτός πολλά ζητήματα, τα οποία θα μπορούσαμε να συζητήσουμε, βέβαια δεν είναι της παρούσης. Αυτό που θα μπορούσε κανείς να εξάγει ως συμπέρασμα από αυτή τη σημερινή συνάντηση είναι ότι υπάρχει μια υπερπληθώρα πληροφορίας για τα ποντιακά. Παλιότερα οι πρόγονοι μας έλεγαν ότι ήταν ντροπή να λένε ότι είναι ποντιακής καταγωγής, μέχρι τη δεκαετία του 50-60. Αργότερα και με την σύμπραξη των προσφύγων στους αγώνες του έθνους, στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο κτλ. Και την επιτυχία των προσφύγων στον κοινωνικό στίβο, αυτό άλλαξε. Τώρα νομίζω έχουμε περάσει στην επόμενη φάση, που είναι της μόδας να λες ότι είσαι πόντιος και υπάρχει μια υπερπληροφορία, υπάρχει μια προσφορά πληροφορίας τεράστια, που αυτό μπορεί να είναι καλό από τη μια, από την άλλη μπερδεύει λίγο τα πράγματα. Αυτό που έγινε εμφανές εδώ και από τις εισηγήσεις των συναδέλφων είναι ότι πρέπει κανείς να διηλύσει την πληροφορία για να πάρει το χρήσιμο. Όπως στην τουρκική ιστοριογραφία που αφορά τη γενοκτονία υπάρχει μια υπερπροσφορά εκδόσεων κρατικά χρηματοδοτούμενη από το τουρκικό κράτος για τη γενοκτονία, προσπαθώντας να αναιρέσει αυτά που συνέβησαν στον Πόντο και να κατηγορήσει τους Έλληνες του Πόντου, τα οποία όμως είναι ακαδημαϊκά, επιτρέψτε μου την έκφραση, σκουπίδια. Κανένας δεν ασχολείται με αυτά στη διεθνή επιστημονική κοινότητα. Και εδώ νομίζω ότι αυτή η προσπάθεια της Ευξήνου Λέσχης Νάουσας, όπως είπε ο Νίκος, όλοι αυτοί που συμμετείχαν είναι ξακουστά ονόματα, είναι ονόματα που είναι γνωστά, μάλλον να το πω πιο σωστά, που ασχολούνται με την έρευνα γύρω από το ποντιακό ζήτημα. Πολλά από αυτά δεν ήταν πρωτότυπα. Παρ' όλα αυτά, πολλά που ακούστηκαν ήταν πρωτότυπα και σημαντικά. Συνεπώς, η προσπάθεια της Ευξήνου Λέσχης Νάουσας ήταν σημαντική και είναι σημαντική. Επίσης, η έκδοση του τόμου είναι σημαντική, γιατί πολλές φορές γίνονται συνέδρια, αλλά δεν ακολουθούνται τα συνέδρια αυτά από την έκδοση ενός τόμου, που είναι κρίσιμο, γιατί αυτά μένουν. Αυτά μελετούν οι μελετητές. Και κλείνοντας, και για να δώσω τον λόγο στον Σεβασμιότατο που μας τιμά με την παρουσία του και μας φιλοξενεί μαζί με την Ευξήνου Λέσχη Νάουσας, όλη αυτή η προσπάθεια που κάνουμε χρόνια τώρα στον οργανωμένο ποντιακό χώρο, ο καθένας από το δικό του μετερίζει, μου θυμίζει αυτό που είπε η κοινωνική ανθρωπολόγος, η Μάργαρετ Μιτ, που λέει ότι ποτέ μην αμφιβάλλεις ότι μία μικρή ομάδα σκεπτόμενων, αφοσιωμένων πολιτών μπορεί να αλλάξει τον κόσμο. Για την ακρίβεια, αυτό είναι το μόνο πράγμα που συνέβαινε ανέκαθεν. Μια μικρή ομάδα σκεπτόμενων πολιτών άλλαζε τα πράγματα. Και αυτό κάνουμε εμείς σήμερα εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Συγγνώμη που έρχομαι καθυστερημένος, γιατί σήμερα Κυριακή και οι υποχρεώσεις είναι πάμπολες. Είμεθα και μέσα στην περίοδο των Παυλίων και καταλαβαίνετε. Αγαπητοί σύνεδροι, αποτελεί ιδιαίτερη χαρά για μένα να παρευρίσκομαι και να χαιρετίζω την εκδήλωση της Ευξήνου Λέσχης Ποντίου Ναούσης, που πραγματοποιείται σε συνεργασία με την Ιερά Μητρόπολη μας στο Μητροπολιτικό Κέντρο Πολιτισμού Παντάνασα. Η χαρά μου οφείλεται αφενός στο γεγονός ότι σήμερα παρουσιάζονται τα πρακτικά του Διεθνούς Διαδικτυακού Συνεδρίου, το οποίο οργάνωσε και πραγματοποίησε η Εύξηνος Λέσχη Ποντίου Ναούσης,
πριν από 3 χρόνια στο πλαίσιο των εκδηλώσεων για την επέτειο των 200 χρόνων από την Ελληνική Επανάσταση του 1821 και στο οποίο είχα την τιμή να μιλήσω και αφετέρου γιατί η σημερινή εκδήλωση πραγματοποιείται με φυσική παρουσία στον όμορφο και φιλόξενο αυτό χώρο, καθώς δεν ισχύουν πλέον οι περιορισμοί που ίσχυαν το 1921 για υγειονομικούς λόγους. Έχουμε έτσι την ευκαιρία να χαρούμε την ωραία αυτή εκδήλωση και να συγχαρούμε όλους τους συντελεστές της, αλλά και τους διοργανωτές του συνεδρίου και φυσικά όσους κοπίασαν για την έκδοση του τόμου των πρακτικών του συνεδρίου «Πτυχές του Ποντιακού Ελληνισμού, βίωμα και γνώση». Δεν υπάρχει αμφιβολία, όπως γνωρίζουν και θα μας πούν και μας είπατε μάλιστα ειδικότεροι μου επιστήμονες και μελετητές της ιστορίας και του πολιτισμού του Ποντιακού Ελληνισμού, ότι ο τόμος των πρακτικών με τις εισηγήσεις και τις ανακοινώσεις που περιλαμβάνει θα αποτελέσει σημείο αναφοράς και πηγή πολύτιμων στοιχείων για τον Πόντο και τον ελληνισμό που έζησε, δημιούργησε και άκμασε εκεί για πολλούς αιώνες και που δυστυχώς υπέμεινε και αμέτρητες ταλαιπωρίες και διωγμούς και τελικά εκδιώχθηκε με άδικο και βάναυσο τρόπο. Είναι όντως ευτύχημα ότι κάποια τουλάχιστον από τα τεκμήρια αυτής της ιστορικής διαδρομής και του πολιτισμού διασώθηκαν και φυλάσσονται στην εύξηρο λέσχη Ποντίων Ναούσης, Εθνική Βιβλιοθήκη Αργυρουπόλεως, ο Κυριακίδης, που φιλοξενεί χειρόγραφα και τα έντυπα, τα οποία βρίσκονταν κάποτε στη Βιβλιοθήκη της Αργυρουπόλεως του Πόντου και τα οποία γίνονται γνωστά και μέσα από τα ψηφιακά τους αντίτυπα, που είναι διαθέσιμα μέσω της Βιβλιοθήκης του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης. Συγχαίρω και πάλι από καρδίας όλους τους συντελεστές και ιδιαιτέρως τον πρόεδρο της Ευξήνου Λέσχης Ποντίων Ναούσης, κύριο Φώτιο Φανιάδη, και εύχομαι τα πρακτικά του συνεδρίου να κάνουν ευρύτερα γνωστές και σε αυτούς που δεν είναι πολλές από τις πτυχές του ποντιακού ελληνισμού, αλλά και της αδικίας την οποία υπέστη. Σας ευχαριστώ. Εδώ έχουμε κάποια αναμνηστικά από την Ιερά Μητρόπολη που αφορούν τα παύλια που έχουμε αυτή την περίοδο. Με πολύ έτσι εκτίμηση και αγάπη προς όλους σας. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Έχουμε ολοκληρώσει, ναι. Να μας αποθαρρυντήσει. Πάμε μπροστά όμως.